Να συνδεθούμε τώρα με Ανόγια, καθώς ιδιαίτερη εντύπωση έχουν προκαλέσει τα αρχαιολογικά ευρήματα στην περιοχή Γιώτα της Ζωμίνθου. Σωστά, πολύ σωστά. Ζωμίνθου. Στη Ζώμηθο. Ο Δήμαρχος, κύριε Κεφαλογιάν, τι κάνετε? Καλησπέρα σας. Πώς είστε? Καλά. Είμαστε καλά. Ο καιρός στα Νόγια, ο καιρός στα Νόγια. Καλοκαιρινός όπως σε όλη την Κρήτη, αλλά το βράδυ χρειαζόμαστε κουβέρτα για να κοιμηθούμε. Κουβέρτα και στα Νόγια, ε. Πέφτει η θερμοκρασία. Λοιπόν, κύριε Κεφαλογιάν, την περασμένη εβδομάδα είχαμε βγάλει ένα ζωντανό γιώτα από την περιοχή, από τη Χιό. Σίγουρα που μιλούν την κριτική διάλογο. Από την Άξο. Είναι ένα χωριό εκεί. Βέβαια, το γνωρίζετε. Και φιλοξενήσαμε και αυτούς τους ανθρώπους εδώ ζωντανά στην εκπομπή. Άκουσα λίγο τώρα έτσι την προφορά σας, ίδια ακριβώς εκεί με τους ανθρώπους. Μου θύμισε εκεί την Άξο. Λοιπόν, αναφορικά με τα αρχαιολογικά ευρήματα στη Ζώμηνθο. Γενικώς, κύριε Πανιωτόπουλε, είμαστε ένας ευλογημένος τόπος όπως όλη η Κρήτη. Έτσι λοιπόν, χιλιάδες χρόνια πριν, στην περιοχή της Ζωμήθου, στα 1200 μέτρα υψόμετρο, μεγαλούργησε ένας πολιτισμός, όπου δεν ήταν τυχαίο βέβαια το σημείο, ήταν το μέσο της διαδρομής από την Κνωσό, ανεβαίνοντας πάνω στο Ιερό Σπήλαιο του Ιδαίου Άντρου. Η Ζώμηθο όμως, από ό,τι φαίνεται από το ανασκαπτικό έργο της Εύφης Απουνάσα Κελαράκη, άξιας διαδόχου του αείμνηστου Γιάννη Σακελαράκη, φαίνεται ότι ήταν ένα κέντρο πολιτικό, οικονομικό, θρησκευτικό, το οποίο είχε ζωή καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Δήμαρχε, βλέπουμε και τα σχετικά πλάνα. Όσο εσείς μιλάτε, βλέπουμε και τα σχετικά πλάνα με τα ευρήματα, ε! Φωτογραφίες. Που έδωσε στη δημοσιότητα το Υπουργείο Πολιτισμού, να πούμε. Βέβαια. Δήμαρχε, συνεχίστε. Να πούμε το μοναδικό, που αυτό και μόνο του αξίζει πολλών συγχαρητηρίων στην αίθουσα που Νάση Κελαράκη, ότι παρά τις αντίξωες συνθήκες, όσον αφορά τον κορονοϊό, με όλους τους όρους προστασίας έκανε και φέτο το καθήκον της, ανέσκαψε τον Ψιλορίτη, ανέσκαψε τη Ζώμηθο. Τα ευρήματα έρχονται για άλλη μια φορά να πιστοποιήσουν τόσο τα ανακτορικά όσο και τα ευρήματα τα οποία αναφέρει στην ανακοίνωσή του Υπουργείου Πολιτισμού για τα χρυσά ελάσματα και τα άλλα ευρήματα, τους φραγιδόλιθους, έρχεται να επιβεβαιώσει ότι η Ζώμηθος αποτέλεσε ένα πραγματικό κέντρο. Ένα κέντρο το οποίο έδινε και έπαιρνε στην οικονομία της Κρήτης. Είναι αυτό που, αν θέλετε, έχουμε ανακαλύψει εμείς οι σύγχρονοι Ανογιανοί, οι σύγχρονοι κάτοικοι της περιοχής, ότι το βουνό μπορεί να ζήσει την ορεινή Κρήτη, μπορεί να ζήσει το τουριστικό προϊόν το οποίο όλοι επιθυμούμε, και με αυτό το σκεπτικό έχουμε δομήσει και το πρόγραμμά μας σαν Δήμος στην ανάπτυξη δύο σπουδαίων αρχαιολογικών δρυμών, του αρχαιολογικού δρυμού του Ιδαίου Άντρου και του αρχαιολογικού δρυμού της Ζωμήνης. Το θέμα, Δήμαρχε, είναι να προστατευτούν αυτές τις περιοχές και να αναδειχθούν. Έρχονται στην επιφάνεια αυτά τα αρχαιολογικά ευρήματα. Το θέμα είναι να υπάρχει ένας σχεδιασμός σε συνεργασία με τα συναρμόδια Υπουργεία, να δοθεί η όθηση στην τοπική αυτοδιοίκηση και στο Δήμο Ανογίων, προκειμένου να αναδειχθούν. Εσείς πώς προβλέπετε, πώς σχεδιάζετε να αναδείξετε το συγκεκριμένο σημείο? Βέβαια. Να σας πω. Πρόσφατα είχαμε δύο πολύ σημαντικές χρηματοδοτήσεις από την περιφέρεια Κρήτης μέσα από το επιχειρησιακό πρόγραμμα του ΕΣΠΑ. Η μία αφορούσε το Ιδαίο Άντρο και την εφορία σπηλαιολογίας παλαιοανθρωπολογίας. Ήταν ύψους 600.000 ευρώ και αφορούσε την στερέωση του πρανούς, της οροφής του σπηλαίου, ώστε το σπήλαιο να μπορεί να γίνει επισκέψιμο. Το δεύτερο στοιχείο ήταν μια χρηματοδότηση περίπου 400.000 ευρώ για να δημιουργηθούν οι διάδρομοι επίσκεψης της Ζωμήθου, δηλαδή να καταστεί και η Ζώμηθος επισκέψιμη. Παράλληλα, έχουμε ανοίξει ένα διάλογο με το Υπουργείο Πολιτισμού, ώστε να υπάρξει μια προγραμματική συμφωνία μεταξύ του Δήμου Ανογίων και του Υπουργείου Πολιτισμού για την συντήρηση, ανάδειξη και την λειτουργία αυτών των σημαντικών μνημείων. Κύριε Πανιωτόπουλε, θέλουμε να δώσουμε ένα επιπλέον στοιχείο στην μεγάλη φαρέτρα των σημείων ενδιαφέροντος που έχει Κρήτη για την περαιτέρω ανάπτυξή της τουριστικά, αλλά και γενικότερα σαν επισκέψιμος τόπος. Είμαστε από αυτούς που πιστεύουν ότι η ενδοχώρα της Κρήτης έχει να δώσει πολλά στο τουριστικό προϊόν και
και πιστεύουμε ότι η ενδοχώρα της Κρήτης και δει τα βουνά της δεν είναι απαραίτητο να περιμένουμε τον πλούτο από ανεμογεννήτριες ή από, άλλες, από άλλα παραδείγματα άλλων ανεπτυγμένων βουνών. Πιστεύουμε ότι με μια ήπια αντιμετώπιση της φύσης, σε απόλυτη συνεργασία με τις αρμόδιες εφορίες αρχαιοτήτων αλλά και με το δασαρχείο, πιστεύουμε μπορούμε να έχουμε ένα προστατευόμενο, ένα προστατευόμενο τοπίο, το οποίο όμως θα είναι επισκέψιμο και θα προσδίδει μια άλλη αξία, Δήμαρχε, στην περιοχή. Στα πρώτα χιόνια θα βγάλουμε μια εκπομπή εκεί από τα Νόγια, μόλις πέσουν τα πρώτα χιόνια, τα οποία τα περιμένετε πάνω κάτω πότε? Πέρσι τα πρώτα χιόνια πέσανε αρχές Δεκέμβρη. Σχετικά νωρίς. Η καλοκαιρία δεν μας αφήνει να σκεφτούμε για χιόνια, αλλά πολύ καλά γνωρίζουμε από τη μια μέρα στην άλλη ο ψιλορίτης ασπρίζει. Καλοκαιρία, αλλά με κουβέρτα το βράδυ. Δόξα τω Θεώ. Δήμαρχε, να σας ευχαριστήσω πολύ. Ευχαριστώ πολύ.